για να τιμήσουμε την εξαίρετη πράξη των νέων μας, των στρατιωτών μας, που χωρίς να τους διατάξει κανείς και αψηφώντας τους κινδύνους υπερέβαλαν εαυτούς για να σώσουν ανθρώπινες ζωές. Η πράξη σας μας κάνει να αισθανόμαστε όλοι, και στις ένοπλες δυνάμεις αλλά και όλος ο ελληνικός λαός, περήφανοι, διότι και στη σημερινή εποχή οι νέοι της πατρίδας μας πιστεύουν στις αξίες που κληρονομήσαμε, πιστεύουν στις αξίες που οδηγούν και στη σύγχρονη εποχή την κοινωνία μας. Δυστυχώς, στη μάχη αυτή με τις φυσικές δυνάμεις χάθηκε ένα παιδί μας που στην ηρωική του αυτή προσπάθεια δεν βγήκε νικητής. Συμμεριζόμαστε όλοι βαθύτατα τον πόνο των γονιών του και εύχομαι να τον θυμούνται για πάντα σαν έναν ήρωα που τίμησε και τον εαυτό του και την οικογένειά του και τις ένοπλες δυνάμεις και την Ελλάδα. Το όνομα του νεκρού. Αξιότιμοι νέοι, αισθανόμεθα, όπως σας είπα προηγουμένως, όλοι μας περήφανοι. Σας συγχαίρω και σας εύχομαι να συνεχίσετε με επιτυχία την ζωή και με τα ίδια ιδανικά και αξίες που εσείς έμπρακτα αποδείξατε ότι σας κυριαρχούν. Σας εύχομαι όλα τα καλά στη ζωή σας και επιτρέψτε μου να σας συγχαρώ προσωπικά για αυτήν σας την συμπεριφορά. Όπως την είχα 40 μέρες. Τελευταία χάρη για το παιδί μου, γι' αυτόν. Αυτός, ο ήρωας και ο Νίκος ο Καραδημητρίου να έρθουν μαζί να δώσετε τα πρώτα βραβεία. Κατεβάσανε μία σκάλα που κατεβήκανε 100 άτομα. Αυτό κάναμε. Αυτό δικαιούται το παιδί. Και εσύ... Πρώτο παράσημο. Ψηλά. Και τον ήρωα τον Νίκο που κατέβασαν 100 άτομα εδώ δίπλα. Εδώ δίπλα. Τον Νίκο τον Καραδημητρίου, σε παρακαλώ κύριε Υπουργό. Μετά. Και θέλω να σας μιλήσω και μετά. Όποτε θέλετε σε διάθεση σας κύριε. Ευχαριστώ. Λοιπόν. Λοχίας Πεζικού Τζερεμές Γεώργιος. Στρατιώτης Πεζικού Σπυρόπουλος Γεώργιος. Στρατιώτης Πεζικού Σπυρόπουλος Αμάτιος. Στρατιώτης Πεζικού Γερασίμου Εμμανουήλ. Στρατιώτης Πυροβολικού Ναγκογιάννης Χρήστος.
Στρατιώτης Πεζικού Καραδημητρίου Νικόλαου. Αγκαλιάστε τον ήρωα, γιατί ο άλλος είναι στο χώμα! Αλλά είναι όλα ψέματα. Αγκαλιάστε τον! Στρατιώτης Πυροβολικού Μανολιάδης Κωνσταντίνος. Στρατιώτης Καταδρομών Δώρος Απόστολος. Στρατιώτης Καταδρομών Δημητσιούνης Απόστολος. Στρατιώτης Καταδρομών Γεωργιάδης Αλέξανδρος. Στρατιώτης Καταδρομών Σταματιανός Μιχαήλ. Στρατιώτης Καταδρομών Ξαγάρας Σπυρίδωνας. Στρατιώτης Καταδρομών Φαλάρας Κωνσταντίνος. Στρατιώτης Πεζικού Μουσάκης Παναγιώτης. Στρατιώτης Πεζικού Αθανασίου. Στρατιώτης Πυροβολικού Βαριάνος Νικόλαου. Πότε εσύ ξέρεις από το άλλο. Εντάξει. Συγχαρητήρια, να σε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Στρατιώτης Πυροβολικού Τρίτζαντιώτης. Οφείλα και εσύ, βεβαίως. Σας απολύθηκες τώρα. Πολύ σε διονύσου. Να σε καλά. Δεν πιάνει γράφουν σας και μια φορά. Μόνο να σας συλληπιθώ. Συμμετέχω στους ορμούς σας και το ξέρετε. Ξεχάσατε να συντονίσει τα φανάρα κάτω. Με το τρυπάκι τον ήθελα. Ούτε φέρετρο δεν τους φυλατεύει. Δεν ξέρω γιατί.